Συνεχίζουμε συνεντεύξεις καταξιωμένων επαγγελματιών και επιστημόνων στο πλαίσιο των δράσεων του Σχολικού Επαγγελματικού Προσανατολισμού και της εταιρείας Employ. Σήμερα θα μιλήσουμε για το επάγγελμα του διατροφολόγου-διαιτολόγου και έχουμε κοντά μας την Μαρία Δούρου. Γεια σας. Χαίρετε. Θα μπορούσατε να μας συστηθείτε και προσωπικά αλλά και επαγγελματικά? Ναι, ονομάζομαι Δούρου Μαρία, είμαι διαιτολόγος-διατροφολόγος. Είμαι απόφοιτη του Αλεξάνδρου Τεχνολογικού Εκπαιδευτικού Ιδρύματος Θεσσαλονίκης και δραστηριοποιούμε στην περιοχή της Θεσσαλονίκης στο τομέα της διατροφής. Τι σας όθησε να επιλέξετε αυτό το τομέα, αυτό το επάγγελμα? Στη δικιά μου περίπτωση ήταν λίγο τυχαία επιλογή, με την έννοια ότι είχα περισσότερο κλείσει στα παιδαγωγικά. Αλλά μία μέρα ήρθε μια πάρα πολύ καλή μου φίλη, η οποία είχε διαβάσει ένα έντυπο γύρω από το επάγγελμα το οποίο ασκώ τώρα και ήταν εξετρελαμένη και άρχισε να μου λέει ότι ξέχνα τα παιδαγωγικά, αυτό είναι το επάγγελμα του μέλλοντος, αυτό θα κάνεις, δεν θα έχουμε κουβέντα. Οπότε και εγώ πιάστηκα από εκεί, άρχισα να το βλέπω, να το κοιτάω, να το ψάχνω και τελικά διαπίστωσα ότι είναι κάτι που μου αρέσει. Έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο το ότι είχε αρκετά χαμηλή βάση, οπότε μπορούσα να μπω εύκολα στο σχολείο. Και έτσι και το επέλεξα. Φυσικά δεν το έχω μετανιώσει, μου έχει βγει σε πολύ καλό. Ποια είναι η εργασιακή σας καθημερινότητα? Εγώ δεν διατηρώ κάποιο δικό μου εργασιακό χώρο, δουλεύω κατοίκον, οπότε όπως καταλαβαίνετε είμαι στους δρόμους, δηλαδή είμαι από σπίτι σε σπίτι. Το καλό είναι ότι μπορώ να ελέγχω τα ραντεβού, να τα βάζω εγώ όπως θέλω, οπότε έχω το περιθώριο του χρόνου. Ποια θα ορίζετε ως πλεονεκτήματα και ως μειονεκτήματα του επαγγέλματος? Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι το βασικό πλεονέκτημα, όπως είπα και πριν, είναι η ελευθερία του χρόνου, ειδικά ένας ελεύθερος επαγγελματίας. Από εκεί και πέρα, επίσης κάτι πολύ θετικό είναι ότι το δικό μας επάγγελμα δεν έχει κοριστεί ακόμα, γιατί η διατροφή στην Ελλάδα δεν είναι σε προχωρημένο επίπεδο όπως είναι στο εξωτερικό. Αυτό ταυτόχρονα όμως είναι και μειονέκτημα. Ακριβώς επειδή δεν είναι ανεπτυγμένο, δεν υπάρχουν αρκετές θέσεις εργασίας. Δηλαδή, κανονικά θα έπρεπε να υπάρχουν σε νοσοκομεία, σε αθλητικές ομάδες, σε ψυχιατρικά, αλλά αυτό δεν γίνεται πλέον, δεν προσλαμβάνουν κόσμο. Σκεφτείτε ότι στο εξωτερικό, μέχρι και στο σούπερ μάρκετ υπάρχει διαιτολόγος. Και εδώ πέρα μπορεί να υπάρχει μια ολόκληρη μονάδα και να συντηρείται μόνο με έναν διαιτολόγο. Αυτό νομίζω ότι είναι μεγάλο μειονέκτημα για το επάγγελμά μας. Τι πρέπει να γνωρίζει ένας νέος που σκέφτεται να σπουδάσει το σχετικό επάγγελμα? Το βασικό είναι να δει καταρχήν τις επιλογές που έχει για τις χώρες, για τις πόλεις που θέλει να μπορεί να επιλέξει. Στην Ελλάδα υπάρχουν μόνο 4 σχολές που βγάζουν απόφοιτους διαιτολόγους, διατροφολόγους. Είναι το Χαροκόπιο, είναι το ΤΕΙ στη Σιτία της Κρήτης, είναι το ΤΕΙ εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη και είναι και ένα πολύ καινούργιο τμήμα στην Καρδίτσα, είναι παράρτημα της Λάρισσας. Οπότε αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θέλω να πω ότι δεν υπάρχουν πάρα πολλές σχολές που να βγάζουν τέτοιους απόφοιτους. Και έτσι δεν έχουν πολλούς απόφοιτους, έτσι. Ακριβώς. Δηλαδή μπορεί να υπάρχουν και από ΙΕΚ, αλλά το πτυχίο φυσικά και δεν είναι εισάξιο. Ενώ σε αντίθεση το πτυχίο μας του ΤΕΙ, δηλαδή με κάποιο πανεπιστημιακή εκπαίδευση, είναι ακριβώς το ίδιο. Γιατί ΤΕΙ δεν ισχύει αυτό. Και επίσης, αν είσαι απόφοιτος από ΙΕΚ, δεν μπορείς να ανοίξεις δικό σου γραφείο. Οπότε αυτό νομίζω ότι πρέπει να το γνωρίζουν, είναι πολύ σημαντική διαφορά. Και επίσης κάτι σημαντικό που πρέπει να γνωρίζουν είναι για το τομέα των μεταπτυχιακών σπουδών. Δυστυχώς στη χώρα μου δεν υπάρχουν πολλά μεταπτυχιακά, είναι περίπου 3. Και ένα πολύ καινούργιο που έχει γίνει φέτος, τώρα θα πρωτοξεκινήσει εδώ πάλι στο ΤΕΙ της Θεσσαλονίκης με ειδικεύση στο Χαρόδη Διαβήτη. Οπότε αν σκέφτονται για μεταπτυχιακές σπουδές, θα πρέπει να δραστηριοποιηθούν εκτός Ελλάδας. Τι εξειδικεύση θα προτείνατε σε ένα νέο που θέλει μελλοντικά να ακολουθήσει αυτό το επάγγελμα? Κοιτάξτε να δείτε, θεωρώ ότι το θέμα της εξειδικεύσης είναι κάτι το οποίο είναι υποκειμενικό, δηλαδή έχει να κάνει με το τι σου αρέσει. Εγώ θα σας απαντήσω φυσικά από την προσωπική μου άποψη και από τη δικιά μου εμπειρία. Θεωρώ ότι η κλινική διατροφή στο δικό μας τομέα είναι κάτι το οποίο, παρόλο που καλύπτει ένα ευρύ φάσμα, είναι εξειδικευμένο. Οπότε θεωρώ ότι αν κάποιος διαλέξει αυτό το δρόμο, μπορεί και να δουλέψει σε νοσοκομεία, σε κλινικές, σε διαιτολογικά κέντρα, αλλά φυσικά είναι και κάτι το οποίο το συναντάς και πάρα πολύ και μόνος όταν δουλεύεις. Οπότε νομίζω ότι αν ακολουθήσει κάτι τέτοιο, καλύπτει
πολλά παρακλάδια του επαγγέλματός μας. Τώρα από εκεί και πέρα βέβαια υπάρχει και η διατροφή για αθλητές, υπάρχει πιο εξειδικευμένο κομμάτι στην κλινική διατροφή, όπως είναι ο σαχαροδής διαβήτης και πολλά άλλα κομμάτια. Μπορεί να δουλέψει μέσα σε εντατικές μονάδες. Υπάρχουν πάρα πολλοί κλάδοι. Το θέμα είναι, θεωρώ, τι αρέσει στον καθένα. Βέβαια, έτσι είναι προσωπικά, όπως είπατε, και υποκειμενικό. Λοιπόν, ποια χαρακτηριστικά γνωρίσματα θεωρείτε πως πρέπει να έχει κάποιος για να δραστηριοποιηθεί σε αυτό το επάγγελμα? Πέρα από όλα τα γενικά που πρέπει να έχει για κάθε επάγγελμα, δηλαδή να είναι επαγγελματίας, να είναι τυπικός, να είναι συνεπής, θεωρώ ότι στο δικό μας το επάγγελμα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο να είναι επικοινωνιακός. Για μένα θεωρώ ότι αυτό είναι το κλειδί. Γιατί ξέρετε, όταν κάποιος απευθύνεται σε εμάς, μας καταθέτει ένα πολύ προσωπικό κομμάτι από τη ζωή του. Τα κιλά είναι λίγο σαν την ηλικία, δεν το λες πολύ εύκολα. Οπότε για να τον προσεγγίσεις, να σε εμπιστευτεί και να σου μιλήσει ειλικρινά, θεωρώ ότι πρέπει να είσαι επικοινωνιακός, να τον ακούς, να του μιλάς, να μπορείς να κοιτάξεις το πρόβλημά του. Οπότε, αν είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος είσαι κλειστός, νομίζω ότι δεν θα έχεις πολύ μεγάλη επιτυχία. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Άρα, σε αυτό το σημείο παίζει και το θέμα της ψυχολογικής υποστήριξης. Σε πολλές περιπτώσεις, οι διαιτολόγοι λειτουργούμε περισσότερο σαν ψυχολόγοι παρά σαν διαιτολόγοι. Οπότε, φυσικά, είναι πολύ σωστό αυτό που είπατε, ότι αν σου αρέσει λίγο και η ψυχολογία, σε πάρα πολλές περιπτώσεις κάνεις τον ψυχολόγο. Γιατί, ειδικά εγώ που δουλεύω κατοίκον σε κάθε σπίτι που μπαίνω, ακούς το πρόβλημα του καθενός. Το οποίο σε πολύ μεγάλο βαθμό σχετίζεται με τη διατροφή. Πώς θα περιγράφετε το επάγγελμά σας? Θεωρώ ότι το επάγγελμά μας είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό εκπαιδευτικό. Με την έννοια ότι για εμάς διαιτολόγους, το πρώτο πράγμα όταν θα έρθει κάποιος να μας επισκεφτεί, δεν είναι απλά να χάσει αυτά τα 2, 3, 5, 10, 20, 30 κιλό θέλει να χάσει. Εμείς αυτό που έχουμε σκοπό πρώτα απ' όλα είναι να τον εκπαιδεύσουμε σε μια υγιεινή διατροφική συμπεριφορά. Οπότε αυτό είναι το πιο σημαντικό. Οπότε είναι διδακτικό, δηλαδή κάνεις λίγο το δάσκαλο. Πρέπει να μάθεις να κάνεις αυτό, πρέπει να εκπαιδευτεί πάνω σε κάτι. Και πέρα από αυτό είναι φυσικά δημιουργικό, γιατί όταν βλέπεις να έρχεται σε ένα περιστατικό με αρκετά κιλά και μετά από ένα διάστημα βλέπεις από εκεί που θα ήταν 100 να έχει φτάσει στα 60, καταλαβαίνεις ότι αυτό δημιουργήσει μια καινούργια εικόνα σώματος και πολλές φορές και προσωπική εικόνα, γιατί δυστυχώς ο κόσμος έχει την τάση να ταυτίζει το εξωτερικό με το εσωτερικό. Οπότε όλο αυτό για μας είναι πολύ δημιουργικό. Σας ευχαριστούμε για τις πολύτιμες πληροφορίες που μας δώσατε και για τη συμβολή σας σε μια έτσι πρωτοποριακή δράση του Σχολικού Επαγγελματικού Προσανατολισμού της εταιρείας Employ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Γεια σας.